Πάμε μαζί λοιπόν να κάνουμε την αίτηση. Έχω μπει στη μηχανή αναζήτηση στην Google, πατάω πάνω δότης μυελού των οστών αίτηση, πατάω στο πρώτο παράθυρο που μου βγάζει και με βάζει κατευθείαν μέσα στην αίτηση. Συμπληρώνουμε τα στοιχεία μας, διεύθυνση, κατοικίας, τηλέφωνα κτλ. Και πατάμε το κόκκινο κουμπί που γράφει αποστολή. Έτσι αποστέλλετε την αίτησή σας και αυτοί με τη σειρά τους θα σας αποστείλουν το φάκελο με τον οποίο μπορείτε να να στείλετε το δείγμα σας. Επίσης, πατώντας πάνω στο μενού και πατώντας το σημείο εγγραφής νέων εθελοντών, μας βγάζει σε έναν διαδραστικό χάρτη, ο οποίος έχει το χάρτη της Ελλάδας και πατώντας πάνω βλέπουμε όλα τα σημεία τα οποία μπορείτε να πάτε να δώσετε από κοντά δείγμα και στη συνέχεια αυτοί να αποστείλουν το φάκελο για να μπείτε στην Παγκόσμια Τράπεζα. Όπως βλέπετε εδώ τώρα, εγώ που ενδιαφέρομαι για Θεσσαλονίκη, πατώντας πάνω πάω στην πινέζα την οποία μου εμφανίζει και πατώντας πάνω βλέπω τα στοιχεία, το τιτάν. Πατώντας ξανά πάνω μου εμφανίζει όλα τα στοιχεία που αναγράφονται και έχει και τηλέφωνο επικοινωνίας, υπεύθυνο επικοινωνίας και μπορείτε να καλέσετε για να σας λύσουν κάθε απορία. Όποιος λοιπόν επιθυμεί να το κάνει με αυτόν τον τρόπο μπορεί πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα να βρει το σημείο το οποίο είναι κοντά του και να πάει να το κάνει από ένα από αυτά τα σημεία. Σας δείχνω ξανά το χάρτη, όπως βλέπετε υπάρχουν και σε κάποια νησιά, οπότε παιδιά, πάμε δυνατά να το κάνουμε, μπορεί να σώσετε μια ζωή. Είναι κάτι τόσο σημαντικό που θα κάνετε στη ζωή σας. Πραγματικά σας παρακαλώ, κάντε το. Βλέπετε εδώ πατάω διάφορες πινέζες και μου βγάζει διάφορα σημεία από κάτω. Οπότε τα σημεία είναι πάρα πολλά και οι τρόποι πάρα πολλοί, οπότε μπορείς να επιλέξεις έναν από τους τρόπους που σε βολεύει και να πας να το κάνεις. Επίσης μπορείς να πας σε σταθμούς εγγραφής σε κτίρια του Πανεπιστημίου Πατρών που υπάρχουν ειδικά κουτάκια από ό,τι κατάλαβα, όπου προμηθεύεσαι το φάκελο με την ειδική μπατονέτα, κάνεις τη διαδικασία και το αφήνεις εκεί ώστε να το παραλάβουν. Είναι κάτι πάρα πολύ απλό, κάτι πάρα πολύ εύκολο, οι τρόποι πολλοί, οπότε παιδιά πάμε. Είναι κάτι το οποίο θα σώσει τη ζωή του άλλου. Σας παρακαλώ, κάντε το και πιστέψτε με ότι θα νιώσετε πολύ καλύτερα με αυτή σας την πράξη. Να βοηθήσετε κάποιον που πάσχει από αυτή την ασθένεια, γιατί το φάρμακό του είμαστε εμείς και τίποτα άλλο. Σε όποιον δεν πετυχαίνουν οι χημειοθεραπείες, η αμέσως επόμενη λύση είναι η μεταμόσχευση μυαλού των οστών.